Όταν άκουσα την παρακάτω μαντινάδα, αναχέντρωσα ως σαν τον κάτι. Πάει να πει για όσους δεν ξέρουν κριτικά, εσηκωθήκανε της ρακοκοκαλιάς μου οι τρίχες όπως της γάτας. Σταγόνες απ' τη θάλασσα, λίγο ουρανό όντε βρέχει, κι από τα δάση χρώματα το κοίταγμά σου έχει. Έκανα έκκληση από το ραδιόφωνο σ' όποιον την έβγαλε να επικοινωνήσει μαζί μου κι έτσι γνώρισα το Ζαχάρη τον Παπαδάκη και την προσωπική του ιστορία. Αραβωνιασμένος ο Ζαχάρης αγάπησε με πάθος την κοπελιά, στην οποία είπε εκπληκτικές ερωτικές μαντινάδες. Στα κοραλένια χείλια σου την αναπνιά θα αφήσω, να πρέπει να είμαστε μαζί, να με φιλείς να ζήσω. Ερωτικέ μου ανασασμέ, τις σκέψεις μου στολίδι, μονάχα από τα μάτια σου για μένα ο ήλιος δίδει. Κάποια στιγμή όμως χώρισαν και εκείνη λίγο καιρό αργότερα ξανααραβωνιάστηκε. Της μήνυσε, «Δεν με πειράζει ο χωρισμός, καημό έχω πιο μεγάλο, πως το δικό μου όνειρο θα ζήσεις με έναν άλλο. Στο δαχτυλίδι απούδεσε τον άλλο με τα σένα, κρέμουνται 1000 όνειρα που μου έχεις σκοτωμένα». Λίγο καιρό αργότερα η κοπέλα παντρεύτηκε και ο Ζαχάρης βρήκε τη δύναμη που χρειάζεται να δείξει το ανεπανάληπτο μεγαλείο της ψυχής του. Στα στέφανά σου μια καρδιά και μια ελπίδα σβήνει, μα θέλω η δυστυχία μου χαρά για σένα γίνει. Αυτή η καρδιά που επλήγωσες και μοραγεί μακριά σου, εύχεται καλορίζικα να είναι τα στέφανά σου. Πάντα θυμάται αυτό το μοναδικό έρωτα ο Ζαχάρης και ποτέ ίσως δεν θα τον ξεχάσει. Λέει, λείπεις και κάνει η μοναξά κορμί και μ' αγκαλιάζει, κι η πεθυμιά μου πρόσωπο τσιδίδει που σου μοιάζει. Κρούβγω τον αναστεναγμό στα χείλη να μη βγαίνει, να ζω με την ψευδαίσθηση πως έχω ξεχασμένη. Να τον ο χωρισμός στεριό να τον πολεμήσω, να πληγωθώ, να ματωθώ, να σε γιαγύρω πίσω. Την άνοιξη που πεθυμώ μου φέρνει ο ερχομός σου, μα χειμωνιάζει 2 φορές φως μου στο μισεμό σου. Πώς θα παλέψω αμοναχός τη νύχτα απόψε πάλι, να αισθάνομαι το σώμα σου στην αδιανή μου αγκάλι. Με μια φωτογραφία σου τσαβιές κουβέντα πιάνω και τρέχουνε τα μάτια μου στο γέλιο σου απάνω. Ο δικηγόρος ο Βασίλης ο Λεστάκης είχε τους λόγους του για να βγάλει τέτοια μαντινάδα. Όταν κυκλοφόρησε, εσυγκλονίστηκε η Κρήτη. Ο χωρισμός σου μ' έφερε στα πρόθυρα τσιτρέλας και μου είπανε πως το μάθες κι αντί να κλαις, εγέλας. Όταν αραβωνιάστηκε ο Κώστας ο Βιτόρος την Ελένη τη Χερέτη από το Μεταξοχώρι, της είπε, «Είσαι βροντή και θύελα, μα κι η καλοκαιριά μου, δροσιά κι αγέρι του βουνού, νερό μες στη φωτιά μου». 2 χρόνια αργότερα που παντρευτήκανε της είπε, «Ο πόνος σου είναι πόνος μου, το γέλιο σου χαρά μου, κι κάθε μια σου συμφορά θα είναι και συμφορά μου». Λίγο το λάδι στο καντήλι της και πάνω στη γέννα του κοπελιού χάθηκε η γυναίκα του Γιάννη του Αλεξάκη
απ' το Ζαρό. Συχνά τον ακούς να κλαίει το χαμό της, με μαντινάδες συγκλονιστικές, δυο από τις οποίες εμένα με τρελαίνουν. Φεύγει μου η σκέψη τακτικά. Πού λέτε πως πηγαίνει? Για το χατήρι μιας φιλιάς στον Άδη κατεβαίνει. Κρήτη, μαζί σου αισθάνομαι πάντοτε ερωτευμένος, κι ας είναι απάνω σου ο σταυρός, απούμε σταυρωμένος. Μια φανταστική μαντινάδα του Γιάννη είναι η επόμενη. Θεέ μου που δίνεις τη ζωή στη γη και τη βλαστίζεις, μη θες από τα μάτια μου σαφή να την ποτίζεις. Ο Γιώργης ο Κοπανάκης από την Ιεράπετρα, Άγιο να είναι το χώμα που τον εσκέπασε, ήταν ένας υπέροχος μαντιναδολόγος. Μια μέρα είπε στη γυναίκα του: «Γίνου χαρά στη σκέψη μου και Απρίλης στην καρδιά μου και ροδαυγή στο λογισμό βιόλα και κοπελιά μου». Ο Αστραπόγιανος από το Χουδέτσι σταμάτησε μια μέρα στο δρόμο μια κοπελιά μπαμπακολέμα και βελουδογλυκοχύλα και της είπε: «Παραμυθένια ομορφιά έχει το πρόσωπό σου, βασίλισσά μου, κάμε με το βασιλόπουλό σου». Σήμερα ζουν ευτυχισμένοι με τα παιδιά τους. Λίγο μετά το γάμο του, ο Γιώργος ο Σταυρακάκης ή Μιχαλόμπας γύρισε από τα μπέλη του και πέτυχε τη γυναίκα του τη Μαρία να ανάβει το φούρνο, να φουρνίσει το ψωμί. Της είπε όταν εκείνη του πρόσφερε ένα ποτήρι κρύο νερό: «Ήθελα να με αναλαμπεί στα χέρια τα δικά σου, να με συμπαίνεις, να γεννώ άθος στην παραστιά σου». Κάποτε αρρώστησε η Μαρία και πήγε στην Αθήνα. Το πέμπτο βράδυ μετά την αναχώρηση της είπε στο τηλέφωνο: «Έφυγες και ενεφάλιασε από τότε σας και πέρα και στη καρδιά στον ουρανό δεν έλιασε μια μέρα». Ερωτευμένος ήταν ο Γιώργης ο Σοπασής με τη γυναίκα του τη Μαρία, στην περιπέτεια της οποίας στάθηκε, και είμαι σε θέση να το καταθέσω, με αγάπη, στοργή και αφοσίωση. Όταν ήρθε η Γιάννα το παιδί τους, τότε ολοκληρώθηκε η ευτυχία τους και στο σπίτι βασίλευε το γέλιο και η χαρά. Δεν κράτησε όμως πολύ, γιατί μια μέρα χτύπησε την πόρτα ο καρκίνος και διάλεξε τη Μαρία. Λίγο καιρό αργότερα πέθανε και ο Γιώργης που τη λάτρεψε της έβαλε στο φέρετρο δώρο ακριβό τα στέφανά τους. Της είπε κιόλας: «Σου βάλα τα στεφάνια μας, ποτέ σου να μην νιώσεις, φως μου, πως είσαι μοναχή στο μνήμα και παγώσεις». Οι μαντινάδες έκτοτε βγαίνουνε ποταμός σαν και τα δάκρυά του. Ρόδο μου κίντα εγίνηκες και γύρισεν ο χρόνος, απου με τρώει η έγνοια σου, το κλάμα σου και ο πόνος. Νύχτα μου πέταξες ψηλά, αυγή σε περιμένω, με ράστρι να ξαναφανείς τέρι μου αγαπημένο. Μαύρα φορώ να με θωρούν πως επενθώ καιρά μου, για δεν μπορώ του κάθε νους να δείχνω την καρδιά μου.
Τα πρώτα Χριστούγεννα μετά το χωρισμό, τότε που όλοι οι χριστιανοί γιορτάζουν, ο Γιώργης είπε «Χριστός γεννάται αγάπη μου και θα χαρούνε όλοι και μόνο εγώ με το ορφανό θα έχουμε μαύρη σκόλη». Το επόμενο Πάσχα ο Γιώργης αισθάνθηκε πιο πολύ την απουσία της Μαρίας. Είπε «Η μοίρα που με χώρισε απάνω στο σταυρό μου, αντί στεφάνι ακάνθινο έβαλε το ορφανό μου». Ερωτευμένος ο Μανώλης ο Καλομύρης ηλιώντας με τη ριρίκα του Γρυλιό και τον έρωτα αυτό τον κρατούσε καλά κρυμμένο στην καρδιά του. Τότε έβγαλε μια από τις ωραιότερες μαντινάδες που την είπε ένα βράδυ κάτω από το παραθύρι της. «Άμα προβάλλει να τη δώσ' του λιβαδιού τη βρύση, στένει ο σεβδάς μου το νερό να αργήσει να γεμίσει». Όταν την άκουσα, την παρακάτω μαντινάδα ετρελάθηκα. Φαντάζομαι τι θα έπαθε η γυναίκα του Γιάννη του Βάρδα, όταν θα της την είπε «Δεν είσαι αγάπη στην καρδιά, προσωρινά βαρμένη, μόνο σε σ' όλο το κορμί μιλιά μου ριζωμένη». Βοσκός ο Βασίλης ο Φασουλάς και αγάπησε μια μπροφιτιλιανή κοπελιά παράφορα. Όταν την ζήτησε δεν του τη δώσανε και μια και δυο την έκλεψε και εκείνος και την πήγε στα Νόγια στο σπίτι του πατέρα του. Λίγο πριν βλογηθούνε της είπε «Εγώ τη βρήκα τη χαρά μέσα στα δυο σου μάτια, ποιας τ' άλλους να την ψάχνουνε σε πλούτη και παλάτια». Κάθε χρόνο στη γιορτή της γυναίκας του της Κατερίνας, ο Γιάννης ο Χατζιανέστης στέλνει τριαντάφυλλα και βέβαια μια μαντινάδα. Το 1999 της έγραφε «Άλλοι τα χρόνια τα πολλά τα λένε με το στόμα, μα εγώ στο αίμα της καρδιάς βουτώ την πένα ακόμα». Το 2000 της έγραψε «Θέλω το αίμα της καρδιάς ενέχειρο να βάλω, ζήσει να πάρω δανεική να σ' αγαπήσω κι άλλο». Αντί όρκου αιώνιας αγάπης, την είπε ο Μιχάλης ο Κανάκης στη γυναίκα του τη βραδιά που παντρευτήκανε «Θα προσπαθήσω να γεννώ μες στην καρδιά σου αίμα, όπου κι αν πας να μην μπορείς να ζεις χωρίς εμένα».